ζήσεις και να βιώσεις για μία και αν είσαι και τυχερός για περισσότερες φορές στη ζωή σου, μα η γέννηση ενός παιδιού σου φυσικά. Εγώ είχα την τύχη να τη ζήσω μία και μοναδική φορά αυτή την εμπειρία και ποιο είναι το άλμπουμ που έχω συνδέσει με αυτό το συγκλονιστικό γεγονός? Μα το Keane, τον Pat Metheny Unity Group, και αυτό αρχικά για το συγκλονιστικό κομμάτι το Born, το έκτο κομμάτι στη σειρά που υπάρχει σε αυτό το καταπληκτικό δισκάκι. Το Keane ηχογραφήθηκε τον Ιούνιο του 2013 στα MSR Studios της Νέας Υόρκης, κυκλοφόρησε το Φεβρουάριο του 2014 από την Non-Such Records. Στην αντίληψή μου όμως έπεσε, όπως προείπα, την πιο κατάλληλη στιγμή στις αρχές του 2016. Το συγκρότημα του Pat Metheny στο Keane λέγεται πλέον Unity Group και είναι μια διευρυμένη έκδοση της Unity Band από το άλμπουμ Unity Band του 2012, αλλά με την προσθήκη του πολυοργανίστα Giulio Carmassi και του σαξοφωνίστα Chris Potter. Η γνωστή jazz rock, jazz fusion, Pat Metheny αισθητική είναι παρούσα και διάχυτη σε ολόκληρο το άλμπουμ, το οποίο είναι εκπληκτικό. Το συναίσθημα ως συνήθως ξεχυλίζει, είναι επίπεδου ενός Imaginary Day, ενός Still Life Talking και ενός We Live Here, albums δηλαδή που είχε κυκλοφορήσει ως Pat Metheny Group. Βέβαια εμένα μου αρέσουν τα περισσότερα album που έχει κυκλοφορήσει ο Pat Metheny, είτε αποκλειστικά ως προσωπικά του, είτε ως Pat Metheny Group και είτε ως ντουέτο, είτε με τον Lyle Mays, είτε με τον Charlie Hayden, είτε με τον Brad Mehldau. Τώρα, εκτός από το Born και το We Go On είναι ένα απίστευτα ατμοσφαιρικό κομμάτι. Και τα δύο πρώτα του άλμπουμ, στα On Day One και Rise Up, έχουν απίστευτο groove, απίστευτο feeling. Όμως ολόκληρο το άλμπουμ είναι καταπληκτικό. Βέβαια εγώ ειδικός στη jazz δεν είμαι όμως ειδικός στο να επιλέγω για το τι μου ταιριάζει καλύτερα να ακούω, αναλόγως της διαθέσεώς μου βέβαια, και ο Pat Metheny είναι ένας καλλιτέχνης που οι μουσικές του μου ταιριάζουν σε πάρα πολύ μεγάλο βαθμό και ως επιτοπλίστων μεταξιδεύουν σε τοπία που λίγοι καλλιτέχνες του συγκεκριμένου είδους το έχουν πετύχει. Απ' την άλλη βέβαια ο Pat Metheny ήταν ένας καλλιτέχνης που με τις μουσικές του με έκανε να εισχωρήσω όσο έχω εισχωρήσει το συγκεκριμένο είδος, στην jazz δηλαδή, οπότε τον έχω και σε πάρα πολύ μεγάλη υπόλοιψη. Keane, τον Pat Metheny Unity Group, ίσως όχι ένα άλμπουμ που άλλαξε τόσο τη ζωή μου, αλλά ένα άλμπουμ που έχει συνδυαστεί με ό,τι συγκλονιστικότερο έχει συμβεί στη ζωή μου.